Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αν θα επιχειρούσαμε να θέσουμε τίτλο στη σημερινή διαδικασία, θα έλεγα ότι ταιριάζει Γάντι το μετέωρο βήμα του προϋπολογισμού. Και αυτό, κύριε Υπουργέ, γιατί τούτος ο προϋπολογισμός του 2015, το είπαμε και στην Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων, συντάχθηκε κάτω από την πίεση, υπό το άγχος της λογιστικής επίτευξης πρωτογενών πλεονασμάτων, όσο όμως και της συμφωνίας με τους εταίρους μας, με την Τρόικα. Μια συμφωνία που δυστυχώς, κύριε Υπουργέ, μέχρι τα τώρα δεν έχει επιτευχθεί. Άρα στην ουσία ο προϋπολογισμός που συζητείται σήμερα στην Ελληνική Βουλή είναι έολος, είναι μετέωρος. Γι' αυτό και χρησιμοποίησα και το προηγούμενο ως τίτλο. Είναι γεγονός, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι η διαφωνία της Τρόικας για το δημοσιονομικό κενό, μια διαφωνία που προβάλλει βία, έρχεται να επιβάλλει νέα βαρύτατα μέτρα και βεβαίως είναι και η άμυνά τους στην απέτηση του ελληνικού λαού να αρχίσει η συζήτηση για την αναδιάρθρωση του χρέους, όπως είχαν δεσμευτεί οι πιστωτές μας, οι εταίροι μας, στο Eurogroup του Νοεμβρίου του 2012, εάν και εφόσον πετύχουμε πρωτογενή πλεονάσματα. Πέραν το ότι πετύχαμε πρωτογενή πλεονάσματα με τις θυσίες του ελληνικού λαού, είπε η Γενική Εισηγήτρια της Δημοκρατικής Αριστεράς, η συνάδελφος η Ασημίνα Εξηρωτήρη, ότι η ιονή πολεμική καταστροφή ήταν η εφαρμογή αυτού του συγκεκριμένου προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής που μας επέβαλαν. Παρόλα αυτά, εμείς κατορθώσαμε ως ελληνικός λαός να καταφέρουμε να έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα. Πέρα λοιπόν τούτου, να σας θυμίσω ότι είχαν αναγνωρίσει οι ίδιοι οι πιστωτές μας, τόσο οι Ευρωπαίοι εταίροι μας όσο και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τα λάθη στην εφαρμογή του προγράμματος και καταλήξανε στο όνομα, επαναλαμβάνω, επίτευξης πρωτογενούς πλεονάσματος, στο όνομα αναγνώριση των λαθών, σε δεσμεύσεις οι οποίες δεν υλοποιήθηκαν. Αυτή είναι η πρώτη και κύρια ευθύνη που βαραίνει την ελληνική κυβέρνηση. Δεν κατορθώσατε να υλοποιηθούν οι δεσμεύσεις των πιστωτών μας απέναντι στις θυσίες του ελληνικού λαού. Σήμερα που μιλάμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θεωρεί ότι είναι αναπόφευκτη η παράταση του προγράμματος, ενώ η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα υποστηρίζει τη συγκεκριμένη άποψη και λέει ότι θα πρέπει να υπάρξει παράταση αν δεν ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις ως το τέλος του χρόνου, γιατί οι ελληνικές τράπεζες, προσέξτε, οι ελληνικές τράπεζες θα μείνουν ακάλυπτες από πλευράς φτηνής χρηματοδότησης. Για το λαό που υποφέρει, που είναι στο κοινωνικό περιθώριο, που ανεργία είναι στο 27%, καμία αναφορά. Το ΔΝΤ επίσης επιμένει στην αμφισβήτηση των προβλέψεων του προϋπολογισμού, τόσο, κύριε Υπουργέ, ως προς τους ρυθμούς ανάπτυξης, όσο και ως προς την αποδοτικότητα των προτινόμενων μέτρων, και ζητά ως ελάχιστη προϋπόθεση την άμεση δέσμευση για τα επιπλέον συμπληρωματικά μέτρα, αντί οι ίδιοι που αναγνώρισαν λάθη στους πολλαπλασιαστές ενός εμπροστοβαρούς προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής να κάνουν το αυτονόητο, να βοηθήσουν την ελληνική οικονομία να σταθεί στα πόδια της. Ξέρετε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι οι εκδοχές της διαπραγμάτευσης που είναι σε εξέλιξη είναι συγκεκριμένες. Με τη δική μου οπτική γωνία είναι δύο. Η θετική εκδοχή.
Η θετική εκδοχή ποια είναι? Είναι αυτή που θέλει τους δανειστές να ζητούν περαιτέρω ποσοτικοποίηση των προτινόμενων μέτρων και ειδικά τη διασύνδεση του συστήματος εσόδων από τον ΦΠΑ με την προοπτική, όπως είχε ακουστεί παλιότερα, δώρων από λαχιοφόρο αγορά. Έστω και έτσι η κυβέρνηση προσδοκά, με βάση τα όσα έχουν διαρρεύσει, έσοδα 500 εκατομμυρίων ευρώ. Η σκληρή τώρα, η κακή, η αρνητική εξέλιξη της διαπραγμάτευσης. Ακούστε, εάν φτάσουμε σε αυτό το αδιέξοδο, τότε η Τρόικα θα προτείνει μέτρα στην κυβέρνηση και συγκεκριμένα, πέραν της επαναξιολόγησης της ρύθμισης των 100 δόσεων, που το Δουνουτού πιέζει να υπάρχουν περιουσιακά και εισοδηματικά κριτήρια, κατάργηση της έκπτωσης του ΦΠΑ στα νησιά, κατάργηση της μείωσης κατά 30% της έκτατης φοράς αλληλεγγύης για το 2015 και 2016, επιβολή φόρου πολυτελείας, αύξηση φόρων σε ποτά και τσιγάρα, επιβολή κατάσχεσης ποσοστού άνω του 25% σε μισθούς και συντάξεις άνω των 1.500 ευρώ, πάγωμα συντάξεων έως το 2017, αύξηση από 15 στα 20 χρόνια των ελαχίστων ετών ασφάλισης για γεννηθέντες μετά το 1975, κατάργηση συντάξεων πριν τα 62 χρόνια, σε σταδιακή εφαρμογή από το 2019. Αυτά θα μας ζητήσουν. Αυτά θα μας ζητήσουν οι πιστωτές μας. Και εμείς δυστυχώς, μακάρι να διαψευστώ, δεν είμαστε σε θέση να αντισταθούμε σε αυτές τις απαράδεκτες απαιτήσεις, τόσο για την ελληνική κοινωνία όσο και για την προσπάθεια που κάνει η εθνική μας οικονομία. Είπα στην Επιτροπή, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αξιότιμε κύριε Υπουργέ, ότι ο προϋπολογισμός του 2015 είναι μονοδιάστατος. Είναι ένας καθαρά εις πρακτικού χαρακτήρα προϋπολογισμός, χωρίς πολιτικό σχέδιο, χωρίς αναπτυξιακούς στόχους, με διατήρηση κοινωνικών ανισοτήτων και δυστυχώς με ενίσχυση των κοινωνικών αδικιών. Και προσέξτε, δεν τα λέει η αντιπολίτευση, δεν τα λέει ένα κόμμα της αντιπολίτευσης, δεν τα λέει μόνο η Δημοκρατική Αριστερά. Υπάρχει η ομολογία του Γενικού Εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, του κυρίου Λικουρέτσου, που εγκάλεσε στην Επιτροπή την κυβέρνηση για αυτό που εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά έχουμε επανειλημμένως ζητήσει με ερωτήσεις μας επίκαιρες και απλές από το Υπουργείο Οικονομικών, να καταθέσει το σχέδιο για τη μεταμνημόνιο περίοδο. Οι ίδιοι οι κυβερνητικοί βουλευτές ομολογούν την αδυναμία να συγκροτηθεί ένα σοβαρό εθνικό αναπτυξιακό σχέδιο για να περπατήσει η χώρα επιτέλους όσο μπορεί πιο στέρεα στην μεταμνημόνιο εποχή. Δυστυχώς όμως οι χειρισμοί της κυβέρνησης, όχι προσωπική κυρία Υπουργέ, της κυβέρνησης, καθώς και η μη στεναρή διαπραγματευτική στάση απέναντι στην Τρόικα, δηλαδή Κομισιόν, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και Δουνουτού, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ίσως μας φέρει μπροστά σε ένα νέο μνημόνιο με σκληρότερους όρους για τον ελληνικό λαό, και αυτό θα είναι όντως η καταστροφή της όποιας προσπάθειας μέχρι τώρα έχει διανύσει και έχει επιφέρει ένα θετικό αποτέλεσμα, επαναλαμβάνω, ο ελληνικός λαός, η ελληνική κοινωνία. Δύο επισημάνσεις. Αυτός ο προϋπολογισμός έχει, όπως είπα και στην προηγούμενη τοποθέτησή μου, ένα πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων μειωμένο κατά 400 εκατομμύρια ευρώ. Στο ήδη μειωμένο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων στον περσινό προϋπολογισμό του 2014, οι δαπάνες για την ασφάλιση και την κοινωνική προστασία είναι και αυτές μειωμένες κατά 459 εκατομμύρια ευρώ.
Η φιλοσοφία του προϋπολογισμού, κύριε Υπουργέ, παραμένει στο πνεύμα λιτότητας που υπαγορεύεται από το μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής σταθερότητας 15-18 και βεβαίως από το νέο δημοσιονομικό σύμφωνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ισχυρίστηκαν οι εισηγητές σας, οι εισηγητές της κυβέρνησης, ότι το περιβάλλον που ζούμε είναι ιδιαίτερα δύσκολο, είναι ιδιαίτερα ζωφερό. Ποιος διαφωνεί? Νομίζω ότι είναι κοινός τόπος όλων μας. Και είναι κοινός τόπος ότι το ελληνικό πρόβλημα αποτελεί μέρος ενός ευρύτερου ευρωπαϊκού προβλήματος ανταγωνιστικότητας και δημοσιονομικής διακυβέρνησης. Αλήθεια είναι. Εμείς τι υπερασπιζόμαστε? Εμείς τι λέμε ως Δημοκρατική Αριστερά? Ότι μπορούν να εξευρεθούν μέσα στην Ευρωζώνη λύσεις βασισμένες στο εξής τρίπτυχο: ευρωπαϊκή αλληλεγγύη, σοβαρές μεταρρυθμίσεις και επιτέλους λιγότερη λιτότητα. Λιγότερη λιτότητα. Οι πρόσφατες εκτιμήσεις της Επιτροπής δείχνουν ότι η Ευρωζώνη οδηγείται σε στασιμότητα. Το είχα πει και το 12, κύριε Υπουργέ, το λέω και το 13. Η Γαλλία βρίσκεται δυστυχώς, και το λέω δυστυχώς γιατί πλέον δεν αποτελεί αντίβαρο απέναντι στη γερμανική οικονομία, στο πολιτικό καναβάτσο. Η Ιταλία έχει τεράστια προβλήματα. Και η ίδια όμως η Γερμανία, που επέβαλε αυτό το μοντέλο σκληρής λιτότητας, ήδη κινδυνεύει να βρεθεί σε ύφεση. Σε ό,τι αφορά τη γειτονιά μας, η Μεσόγειος σε αναβρασμό, η Ουκρανία σε παρατεταμένη κρίση, με ό,τι συνεπάγεται όλο αυτό το σκηνικό για την ευρωπαϊκή οικονομία. Κοιτάξτε όμως, κύριε Υπουργέ και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ποια είναι η διαφορά των χωρών που έχουν την διάθεση να αντιμετωπίσουν τους εταίρους μας ως ισότιμους εταίρους και όχι σε μια λογική ενός καλού υπάκου εταίρου. Τόσο η Γαλλία όσο και η Ιταλία κατέθεσαν προϋπολογισμούς οι οποίοι ήταν στο πλαίσιο των αντοχών των εθνικών τους οικονομιών. Σας θυμίζω ότι ακόμα και ο ΟΣΑ επιβράβευσε, επιδοκίμασε και την γαλλική και την ιταλική κυβέρνηση για αυτή τους την πολιτική στάση και συμπεριφορά. Η Γαλλία ανέβαλε μονομερώς, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κατά 2 χρόνια τη μείωση του ονομαστικού δημοσιονομικού ελλείμματος κάτω από τα 3% του ΑΕΠ. Η Ιταλία αντίστοιχα ανέβαλε κατά 1 χρόνο τη μείωση του πρωτογενούς ελλείμματος. Γιατί? Για να μπορέσουν το όποιο θετικό αποτέλεσμα από την προσπάθεια που καταβάλουν να το ρίξουν στην τόνωση των εθνικών τους οικονομιών. Κάτι που εμείς δυστυχώς όχι δεν κατορθώσαμε, ούτε καν το διεκδικήσαμε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, να κάνω μία ιδιαίτερη αναφορά στο μείζον κοινωνικό πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας, που είναι η ανεργία. 1.300.000 είναι οι άνεργοι. Τα 3/4 των ανέργων είναι μακροχρόνια άνεργοι. Και φυσικά, το έχω ξαναπεί, στο σπίτι του ανέργου η ανεργία είναι 100%. Ούτε 30, ούτε 25, ούτε 22. Και βέβαια αυτοί οι 1.300.000 άνεργοι είναι άνθρωποι και όχι αριθμοί. Στις αισιόδεξες προβλέψεις του προϋπολογισμού και της κυβερνητικής πλευράς υπάρχει η εκτίμηση, η πρόσφατη, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που προβλέπει το ποσοστό ανεργίας στο 25,8% για το 2015 και στο 23,8% για το 2016. Ο ΩΣΑ είναι ακόμα πιο απεσιόδοξος, γιατί προβλέπει ότι στα τέλη του 2015 το ποσοστό ανεργίας στη χώρα μας θα είναι δυστυχώς στο 27%.
είχε γίνει μια αναφορά, μου δίνετε τη δυνατότητα για ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε? Ευχαριστώ. Όση αξία έχει. Βγήκε ένα πρόγραμμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εμείς στηρίζουμε, είμαστε στανερά προσανατολισμένοι οι ευρωπαϊστές, κύριε Υπουργέ. Έβγαλε λοιπόν ένα πρόγραμμα η Ευρωπαϊκή Ένωση για να στηρίξει την ανεργία, ιδιαίτερα την νεανική ανεργία. Δεν ξέρω αν μέχρι σήμερα η Ελλάδα έχει κάνει χρήση αυτής της χρηματοδότησης. Αντίθετα, τόσο οι Γάλλοι όσο και οι Ιταλοί πήραν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για να στηρίξουν την προσπάθεια αντιμετώπισης της νεανικής ανεργίας. Πριν 2 μήνες συγκεκριμένα που καταθέσαμε ερώτηση στη Δημοκρατική Αριστερά, η απάντηση είναι θα πάρουμε στο τέλος του 2014. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια αδυναμία από την πλευρά της κυβέρνησης να αξιοποιήσει έστω και αυτές τις λίγες χρηματοδοτικές πηγές για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της ανεργίας. Και κλείνω, κάτι που δείχνει ότι δυστυχώς η πατρίδα μας, η Ελλάδα, η χώρα μας είναι τελευταία σε ό,τι έχει να κάνει με την κοινωνική δικαιοσύνη. Πρόσβαση στην εκπαίδευση. Είμαστε τελευταίοι στους 28. Πρόσβαση στην αγορά εργασίας. 28η. Κοινωνική συνοχή και αποφυγή διακρίσεων. Τελευταίοι στους 28. Ισότητα των γενεών. 28η. Βελτίωση στην υγεία. 24η. Και πρόληψη της φτώχειας. 25η. Όλα αυτά δείχνουν ότι δυστυχώς και ο φετινός προϋπολογισμός δεν μπορεί να απαντήσει στα οξυμένα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός, ο Έλληνας πολίτης, και είναι επιτακτική η ανάγκη να αλλάξουν οι πολιτικές που ασκούνται από τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Η Δημοκρατική Αριστερά θα καταψηφίσει τον προϋπολογισμό του 2015 και θα συμβάλλει με όσες δυνάμεις έχει στην προοπτική μιας άλλης αριστερής προοδευτικής διακυβέρνησης του τόπου. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε.